Καλησπέρα σε όλα τα αλάνια. Mr. Wildcard GR εδώ, σε ένα καινούριο βιντεάκι. Επιστρέφουμε από την όμορφη Αρνέα. Ήπιαμε το καφεδάκι μας, γεμίσαμε τις μπαταρίες μας και παίρνουμε τώρα το δρόμο της επιστροφής. Μια υπέροχη διαδρομή με πολύ όμορφες εικόνες. Αυτό είναι, δεν υπάρχει τίποτα καλύτερο, παιδιά. Να παίρνεις τη μηχανή σου, να βγαίνεις μια ωραία βόλτα, να βλέπεις όλα αυτά τα όμορφα τοπία, να γεμίζεις τις μπαταρίες σου και να γυρνάς πίσω στο σπίτι σου. Γεμάτος με όμορφες εικόνες. Αλλά τι άλλο πρέπει να κάνεις μόλις γυρνάς σπίτι σου από μια βόλτα? Είναι να φροντίσεις το μωρό σου. Και αυτό είναι το θέμα του σημερινού βίντεο. Είναι το πλύσιμο της μοτοσικλέτας. Είναι το δεύτερο βίντεο αυτής της σειράς που αφορά τη φροντίδα της μοτοσικλέτας. Και σήμερα θα μιλήσουμε για αυτό το θέμα, παιδιά, πώς να φροντίζουμε τη μοτοσικλέτα μας με υλικά τα οποία δεν είναι επικίνδυνα για τη μοτοσικλέτα. Αρχικά θα πάρουμε την αρχή. Σε περίπτωση που θέλετε να πλύνετε τη μοτοσικλέτα σας σε κάποιο πλυντήριο auto-moto, σε κάποιο πλυντήριο αυτοκινήτων, μηχανών κτλ. Αυτό που πρέπει να προσέξετε κυρίως είναι αν το πλυντήριο που πλένει τα αυτοκίνητα και τις μηχανές, αν ξέρει να πλένει και μοτοσικλέτες. Γιατί, παιδιά, οι μοτοσικλέτες έχουν ευαίσθητα υλικά, δεν απαιτούν ισχυρά χημικά όπως τα αυτοκίνητα, και πρέπει να το προσέξετε, γιατί από ένα κακό υλικό που μπορεί να χρησιμοποιεί κάποιος σε ένα πλυντήριο μπορεί να δημιουργήσει μια ανεπανόρθωτη ζημιά για τη μοτοσικλέτα. Είτε αυτό είναι κάποια διάβρωση στο μοτέρ, είτε είναι το χρώμα, αλλίωση του χρώματος της μοτοσικλέτας. Κάτι το οποίο, παιδιά, διορθώνεται πάρα πολύ δύσκολα. Οπότε όσοι επιλέγετε να σας τα πλένουν άλλοι, φροντίστε να μάθετε αν ο άνθρωπος που θα το πλύνει το μηχανάκι σας, η μοτοσικλέτα σας, είναι εξειδικευμένος με το πλύσιμο της μοτοσικλέτας, γνωρίζει δηλαδή τι υλικά θα χρησιμοποιήσει, πού θα χτυπήσει με το πιεστικό κτλ. Αυτό είναι το σημαντικότερο, παιδιά, για εσάς που είτε βαριέστε να την πλύνετε μόνοι σας, είτε δεν φοβάστε να την πλύνετε μόνοι σας, γιατί δεν έχετε τις κατάλληλες γνώσεις. Οπότε διαβάστε προσεκτικά κριτικές, διαβάστε αν αυτός ο άνθρωπος έχει πλύνει μοτοσικλέτες στο παρελθόν, ή μπορείτε να τον ρωτήσετε ευθέως, να πάρετε ένα τηλέφωνο δηλαδή και να τον περάσετε λίγο από κόσκινο, αν ξέρει να πλένει μια μοτοσικλέτα, αν χρησιμοποιεί ισχυρά χημικά για τη μοτοσικλέτα, αν ξέρει να γνωρίζει που να βαρέσει με το πιεστικό κτλ. Πάμε τώρα στη δεύτερη περίπτωση που το πλένουμε μόνοι μας.
Είμαστε μερακλείδες ρε παιδί μου και δεν γουστάρουμε να μας την πλένει άλλο στη μηχανή μας. Θέλουμε να την πλύνουμε μόνοι μας. Έτσι εγώ προσωπικά παιδιά τη μηχανή την πλένω μόνος μου. Δεν αφήνω να πει άλλο χέρι επάνω. Αρχικά θα πρέπει να κάνουμε δύο βασικά πράγματα. Το πρώτο είναι τη μοτοσυκλέτα όταν την πλένουμε σε σκιερό μέρος, σε σκιά, δεν την πλένουμε δηλαδή στον ήλιο. Και δεύτερον, η μοτοσυκλέτα πρέπει να είναι κρύα όταν την πλένουμε. Και αυτό για να μην δημιουργήσουμε κάποια βλάβη στο μοτέρ λόγω της συστολής διαστολής, δηλαδή από ζεστό σε κρύο απότομα. Αν και δεν έχουν πρόβλημα, αλλά καλό θα είναι, σας συμβουλεύω, να την πλύνετε κρύα τη μηχανή. Αυτό συνιστούν και όλοι ούτως ή άλλως. Δεν την πλένεις κρύα. Εφόσον λοιπόν έχουμε αυτά τα δύο, προχωράμε στην προετοιμασία της μοτοσυκλέτας για το πλύσιμο. Τη μοτοσυκλέτα τη βάζουμε πριν κάνουμε την πρόπλυση σε διπλό stand. Αν δεν έχει η μοτοσυκλέτα διπλό stand, τη βάζουμε στο μεταλλικό το διπλό stand που πιάνει πίσω στους τροχούς. Τις σηκώνουμε και ξεκινάμε παιδιά την πρόπλυση. Η πρόπλυση τι είναι? Είναι ουσιαστικά μουσκεύουμε τη μοτοσυκλέτα παντού με ιδιαίτερη προσοχή στο καντράν. Φυσικά έχουμε ταπώσει την εξάτμιση για να μην περάσει νερό με κάποιο τρόπο, με κάποια σακούλα, με κάποια τάπα ειδική για την εξάτμιση κτλ. Μουσκεύουμε λοιπόν τη μοτοσυκλέτα. Και εφόσον έχουμε μουσκέψει τη μοτοσυκλέτα, ψεκάζουμε πάνω το καθαριστικό της μοτοσυκλέτας που έχουμε πάρει, το σαμπουάν της μοτοσυκλέτας. Το αφήνουμε 2-3 λεπτά να δράσει. Την ξεπλένουμε και εφόσον την ξεπλύνουμε, για να φύγουν οι πολλά τα χοντρά δηλαδή, εγώ τι κάνω? Την ξαναψεκάζω με το σαμπουάν της μοτοσυκλέτας, το καθαριστικό δηλαδή της μοτοσυκλέτας, και με ένα βρεγμένο γάντι μικροϊνών αρχίζω σιγά σιγά καθαρίζω τη μοτοσυκλέτα. Τη μοτοσυκλέτα παιδιά την πλένουμε από πάνω προς τα κάτω. Εφόσον έχουμε πλύνει τη μοτοσυκλέτα, καλό θα είναι να έχουμε δύο γάντια, δύο σουκάρια δηλαδή, ένα για το πάνω μέρος της μοτοσυκλέτας που είναι τα πλαστικά fairing, ανεμοθώρακες, καθρέφτες κτλ, και ένα για μοτέρ, ζάντες, αλυσίδα κτλ. Καλό θα είναι να έχουμε τρία σουκάρια, ένα για τα πλαστικά, ένα για το μοτέρ και ένα για ζάντες και αλυσίδα. Εφόσον έχουμε καθαρίσει τη μοτοσυκλέτα, έχουμε κάνει και τις ζάντες μας, έχουμε καθαρίσει και την αλυσίδα μας, εννοείται,
Βγάζουμε τη μοτοσυκλέτα από το διπλό stand και τη βάζουμε στο πλάγιο για να ό,τι νερά έχει μαζέψει το ψυγείο νερού να τα διώξει. Και εφόσον την έχουμε βάλει, παιδιά, στο πλάγιο το stand, ξεκινάμε να την στεγνώσουμε. Παιδιά, το στέγνομα της μοτοσυκλέτας απαιτεί αναγκαστικά αέρα. Είτε κάποιο κομπρεσέρ ή έναν φυσιτήρα αέρα που είναι για τα φύλλα, και αυτό κάνει δουλίτσα. Ή αλλιώς, αν δεν έχεις τίποτα από τα δύο, αυτό που μπορείς να κάνεις είναι να την πάρεις και να κάνεις μια βόλτα το τετράγωνο, αν και δεν το συνιστώ, αλλά άμα δεν έχεις, τι να κάνεις, για να φύγουν όλα τα νερά από τη μοτοσυκλέτα, τα χοντρά δηλαδή, ό,τι έχει μαζέψει μέσα στο μοτέρ εδώ κάτω και τα λοιπά, στο ψυγείο. Και εφόσον την έχουμε στεγνώσει καλά, ξεκινάμε να παίρνουμε τις υγρασίες με πανάκι μικροϊνών. Πάντα πανάκι μικροϊνών, παιδιά. Και εφόσον έχουμε μαζέψει τις υγρασίες μας, είμαστε έτοιμοι για να προχωρήσουμε στη φροντίδα της μοτοσυκλέτας. Η φροντίδα της μοτοσυκλέτας ουσιαστικά είναι να βάλουμε κάποιο υγρό κεράκι, κάποιο κερί κτλ. Εγώ, παιδιά, χρησιμοποιώ συγκεκριμένα δύο υλικά, τα οποία θα σας τα προτείνω ανεπιφύλακτα. Είναι πάρα πολύ καλά υλικά και τα δύο. Το ένα είναι το Polymer, ένα υγρό κερί της Sonax, το οποίο είναι πάρα πολύ, έχει μια κρεμώδη υφή, το οποίο το βάζεις πάνω στα βαμμένα και άβαφα σημεία της μοτοσυκλέτας, στα πλαστικά και στο ντεπόζιτο. Το αφήνεις 5-10 λεπτά να δράσει και μετά με ένα στεγνό πανάκι μικροϊνών το σκουπίζεις και αφήνει μια απίστευτη γυαλάδα και κάνει επίσης και τη μοτοσυκλέτα μας υδροφοβική, δηλαδή την κάνει αδιάβροχη μέχρι ένα σημείο, έτσι, μην φανταστείτε τίποτα τρελό, αλλά είναι πάρα πολύ καλό υλικό. Κρατάει 3 μήνες αυτό το διάβροχο, δηλαδή κρατάει περίπου 3 μήνες, οπότε αν θέλετε να το κρατάτε για πολύ καιρό έτσι, θα πρέπει ανά 3 μήνες να το περνάτε ένα χεράκι, πάντα σε καθαρή και στεγνή επιφάνεια, έτσι. Και εφόσον έχουμε περάσει με το κεράκι μας και το έχουμε σκουπίσει, το δεύτερο υλικό που προτείνω είναι σιλικόνη υψηλής θερμοκρασίας, η οποία αντέχει μέχρι 200 βαθμούς, δηλαδή μπορείς να το βάλεις σε εξάτμιση, στο μοτέρ, στα άβαφα σημεία της μοτοσυκλέτας, διακόπτες, καντράν, και επίσης μπορείς να το βάλεις, που είναι πάρα πολύ καλή συντήρηση για το μπροστινό σύστημα, στο πυρούνι, στις αναρτήσεις, εφόσον τις έχεις καθαρίσει καλά, να μην έχει βρωμιά, και αφήνει ένα πολύ ωραίο φιλμ
Και επίσης λιπαίνει ουσιαστικά τα λαστικάκια που έχει στο πυρούνι, τις τσιμούχες και τη συντηρεί για να μην ξεραίνονται. Είναι ένα πάρα πολύ καλό υλικό. Το χρησιμοποιώ πάρα πολύ καιρό, το βάζω συνέχεια όποτε μπορώ, όποτε κάνω ένα καλό πλήσιμο. Και με αυτά τα δύο υλικά, παιδιά, και ένα σαμπουάν για μοτοσυκλέτα, έχεις καθαρίσει τη μοτοσυκλέτα σου, την έχεις φροντίσει και την έχεις κάνει GG χωρίς να έχεις προκαλέσει, χωρίς το φόβο μάλλον ότι έχεις προκαλέσει κάποια ζημιά κτλ. Δεν χρειάζεται πάρα πολλά πράγματα, παιδάκια. Ένα σαμπουάν για τη μοτοσυκλέτα, ένα υγρό κερί της αρεσκίας σας. Εγώ προτείνω το Polymer της Onax και μια σιλικόνη υψηλής θερμοκρασίας. Με αυτά τα τρία υλικά λοιπόν πλένουμε τη μοτοσυκλέτα και την έχουμε σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Φυσικά έχουμε καθαρίσει και έχουμε λιπάνει την αλυσίδα μας, εννοείται. Αυτό εξυπακούεται όταν κάνεις ένα τέτοιο πλήσιμο, παιδιά. Καθαρίζεις την αλυσίδα σου, τη λιπαίνεις και τα λοιπά. Σημειωτέων ότι, παιδιά, τη μοτοσυκλέτα την πλένουμε μία φορά καλά και μετά τη συντηρούμε. Δεν είναι να την πλένεις κάθε 3 και λίγο, μια φορά την εβδομάδα όπως κάνουν μερικοί. Είναι, παιδιά, αυτό θα προκαλέσει κάποια στιγμή πρόβλημα. Κάθε 3 και λίγο να τη ρίχνουν, να τη μουσχεύεις, δεν είναι και ό,τι καλύτερο. Εγώ τι κάνω, την πλένω 3 φορές το χρόνο καλά και μετά τη συντηρώ. Αυτά, αλάνια μου, να είστε καλά, να προσέχετε να κάνετε βολτούλες, να προσέχετε τα μωρά σας. Και πάντα ό,τι και να κάνετε, είτε βόλτα είτε πηγαίνετε στη δουλειά σας, πάντα κράνος και εξοπλισμό, παιδιά, πάντα κράνος και εξοπλισμό. Να είστε καλά, τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Γεια σας.